Αγαπημένοι και αγαπημένες μας, καλή σας μέρα. Ελπίζουμε αυτό το βίντεο να σας βρίσκει καλά και να έχετε ξεκουραστεί πάρα πολύ στις καλοκαιρινές σας διακοπές. Επειδή πάρα πολλοί μας ρωτάτε και επειδή υπάρχει μια γενική ανησυχία με αυτό που έχει κυκλοφορήσει στις ειδήσεις περί της απαγόρευσης των τζελ και των μνημόνιμων βερνικιών, θέλω να σας ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα και να σας λείψω οποιονδήποτε ενδιασμό, απορία ή ανησυχία υπάρχει. Δεν καταργείται το τζελ και το ημιμόνιμο βερνίκι. Καταργείται μια συγκεκριμένη ουσία που ονομάζεται TPO, η οποία εδώ και 2 χρόνια έχει αποφασιστεί ότι είναι τοξική, μπορεί και καρκινογόνα, οπότε η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να σταματήσει τη χρήση της σε όποια βερνίκια, ημιμόνιμα ή τζελ νυχιών υπάρχει μέσα. Αυτή η ουσία βοηθάει σαν φωτοεκκινητής και δημιουργεί τη σκληρότητα στα υλικά, έτσι ώστε να έχουμε μεγαλύτερη διάρκεια. Εμείς, επειδή επιλέγουμε με πολύ αυστηρά κριτήρια τα προϊόντα μας και δουλεύουμε την πιο καλή εταιρεία, όπως όλοι γνωρίζετε, OPI, η οποία είναι αμερικάνικη, έχει αλλάξει τη σύστασή της εδώ και 2 χρόνια. Τα τελευταία λοιπόν 2 χρόνια είμαστε απόλυτα ασφαλείς, απόλυτα ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα, το οποίο δεν έχει αλλάξει αφού έφυγε αυτό το υλικό, και θέλουμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι πρώτα απ' όλα είναι η ασφάλεια η δική σας και η δική μας εννοείται και η τέλεια ποιότητα. Οποιαδήποτε απορία έχετε ή ενδιασμό μπορείτε να έρθετε να το συζητήσουμε ή να μας αφήσετε το σχόλιο σας. Αγίου Νικολάου 8 στη Θέρμη, Μποντιλίσιους.